Οι 10 άνθρωποι που άλλαξαν για πάντα τον ΠΑΟΚ. Υπάρχουν ομάδες που γράφουν ιστορία με τους τίτλους τους. Υπάρχουν ομάδες που γράφουν ιστορία με τους μεγάλους ποδοσφαιριστές τους. Και υπάρχουν σύλλογοι που η ιστορία τους είναι τόσο μεγάλη, τόσο σύνθετη και τόσο γεμάτη από διαφορετικές εποχές, ώστε είναι σχεδόν αδύνατο να τις περιγράψεις χωρίς να αναφερθείς στους ανθρώπους που την δημιούργησαν. Ο ΠΑΟΚ είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Και σήμερα θα επιχειρήσουμε κάτι δύσκολο. Να χωρέσουμε περισσότερα από 100 χρόνια ιστορίας σε μόλις 10 ονόματα. 10 άνθρωποι που ο καθένας με το δικό του τρόπο δεν πέρασαν απλώς από τον ΠΑΟΚ, τον άλλαξαν. Άλλος με τα γκολ του, άλλος με τις αποφάσεις του, άλλος με τους τίτλους του, άλλος με την προσωπικότητά του. Και κάποιοι με την ικανότητά τους να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο ο ίδιος ο ΠΑΟΚ αντιλαμβανόταν τον εαυτό του. Και πριν ξεκινήσουμε, μία σημαντική διευκρίνηση. Αυτή δεν είναι η λίστα με τους 10 καλύτερους ποδοσφαιριστές στην ιστορία του ΠΑΟΚ. Δεν είναι η λίστα με τους 10 πιο επιτυχημένους προπονητές. Ούτε υπάρχει αυστηρή κατάταξη από το 1 μέχρι το 10. Είναι μία επιλογή προσώπων που εκπροσωπούν διαφορετικές εποχές και διαφορετικές πλευρές του συλλόγου. Ποδόσφαιρο, μπάσκετ, διοίκηση, τίτλους, ταυτότητα και πάνω απ' όλα αλλαγή. Είμαι ο Χρήστος Πάσπας και αυτό είναι το Ό,τι κινείται. Πρώτη επιλογή, Γιώργος Κούδας, ο ΠΑΟΚ που έγινε σύμβολο. Ο άνθρωπος που έγινε σύμβολο εκείνη την εποχή. Αν ζητήσεις λοιπόν από ένα φίλο του ΠΑΟΚ να σου πει ένα όνομα που να συνοψίζει τον παλιό ΠΑΟΚ, είναι πολύ πιθανό να ακούσεις ένα. Γιώργος Κούδας, ο Μέγα Αλέξανδρος, ο άνθρωπος που δεν ήταν απλώς ένας σπουδαίος ποδοσφαιριστής. Έγινε συνώνυμο του συλλόγου σε μια εποχή που το ελληνικό ποδόσφαιρο δεν είχε καμία σχέση με τη σημερινή του μορφή. Ο Κούδας έγινε το πρόσωπο γύρω από το οποίο χτίστηκε ένα μεγάλο κομμάτι της ποδοσφαιρικής ταυτότητας του ΠΑΟΚ. Η αξία του δεν βρίσκεται μόνο στα γκολ, στις συμμετοχές ή στις εμφανίσεις του. Βρίσκεται στο ότι για μια ολόκληρη γενιά ο ΠΑΟΚ είχε πρόσωπο και αυτό το πρόσωπο ήταν ο Κούδας. Όταν μιλάμε για τον ΠΑΟΚ πριν από την εποχή των μεγάλων σύγχρονων επιτυχιών, μιλάμε για έναν σύλλογο που αναζητούσε τη θέση του ανάμεσα στους μεγάλους. Ο Κούδας ήταν λοιπόν ένας από τους ανθρώπους που του έδωσαν αυτή τη θέση και γι' αυτό ακόμη και δεκαετίες μετά το τέλος της καριέρας του παραμένει σημείο αναφοράς. Δεύτερο στη σειρά, χωρίς να έχει κανένα νόημα αυτή η σειρά, απλά έτσι γίνεται η αναφορά, Γιώργος Παντελάκης, ο άνθρωπος της πρώτης μεγάλης εποχής. Αν ο Κούδας ήταν το πρόσωπο μέσα στο γήπεδο, ο Γιώργος Παντελάκης ήταν ένας από τους ανθρώπους που βοήθησαν να δημιουργηθεί το πλαίσιο έξω από αυτό. Ο Παντελάκης συνδέθηκε με μία από τις πιο σημαντικές διοικητικές περιόδους στην ιστορία του ΠΑΟΚ. Μία εποχή κατά την οποία ο σύλλογος έπαψε να αρκείται στο ρόλο του διεκδικητή και άρχισε να κατακτά. Το κύπελο του 72, το πρωτάθλημα του 76, μία ομάδα με προσωπικότητα, με παίχτες που έμειναν στην ιστορία και με έναν ΠΑΟΚ που πλέον δεν αντιμετωπιζόταν ως μία ομάδα που μπορούσε απλώς να κάνει την έκπληξη, μία ομάδα από την περιφέρεια, αλλά ως έναν σύλλογο που μπορούσε να φτάσει στην κορυφή. Και εδώ βρίσκεται η σημασία του Παντελάκη. Δεν ήταν απλώς πρόεδρος σε μία επιτυχημένη περίοδο. Συνδέθηκε με την πρώτη μεγάλη μετάβαση του ΠΑΟΚ από το ρόλο του ισχυρού περιφερειακού συλλόγου στο ρόλο του πρωταγωνιστή του ελληνικού ποδοσφαίρου. Τρίτος στη σειρά, Νίκος Βεζιρτζής, ο άνθρωπος που έκανε τον ΠΑΟΚ να κοιτάξει την Ευρώπη. Τώρα πάμε στο μπάσκετ, πέρα από τις δύο προηγούμενες μας αναφορές, γιατί αν μιλάμε για τον ΠΑΟΚ συνολικά δεν γίνεται να περιοριστούμε στο ποδόσφαιρο, έτσι, και εδώ υπάρχει ένα όνομα που δεν μπορεί να απουσιάζει, είναι αυτό το όνομα του Νίκου Βεζιρτζή. Στη δεκαετία του 80 ο μπασκετικός ΠΑΟΚ αλλάζει επίπεδο. Η ανάληψη της προεδρίας από τον Βεζιρτζή αποτέλεσε κομβικό σημείο για την πορεία προς την ευρωπαϊκή
ελίτ και δεν είναι τυχαίο. Εκείνη την εποχή ο ΠΑΟΚ αρχίζει να δημιουργεί μια ομάδα που δεν κοιτάζει μόνο το ελληνικό πρωτάθλημα, κοιτάζει την Ευρώπη. Έρχονται σημαντικοί Έλληνες παίκτες, έρχονται ξένοι, δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για μια ομάδα που λίγα χρόνια αργότερα θα γίνει μία από τις μεγάλες δυνάμεις του ελληνικού μπάσκετ. Και κάπως έτσι φτάνουμε σε μια εποχή που ο ΠΑΟΚ θα παίξει σε ευρωπαϊκούς τελικούς και θα σηκώσει ευρωπαϊκά τρόπαια. Η διοίκηση Βεζιρτζή ήταν ένα από τα θεμέλια αυτής της πορείας. Μπάνε Πρέλεβιτς, ο παίκτης που έγινε ταυτότητα. Υπάρχουν αθλητές που αγαπήθηκαν, υπάρχουν αθλητές που έγιναν θρύλοι και υπάρχουν και κάποιοι που ταυτίστηκαν τόσο πολύ με έναν σύλλογο ώστε όταν λες το όνομά τους σκέφτεσαι αμέσως την ομάδα. Ο Μπάνε Πρέλεβιτς είναι ένας από αυτούς. Ο Τίγρης, όπως ήταν το παρατσούκλι του, δεν ήταν απλώς ένας μεγάλος σκόρερ, ήταν ο ηγέτης μιας ολόκληρης εποχής. Με τον Πρέλεβιτς ως αρχηγό, ο ΠΑΟΚ έζησε μερικές από τις σπουδαιότερες στιγμές της μπασκετικής ιστορίας του. Το κύπελο κυπελούχων το 1991 στη Γενέβη, το κύπελο Κόρατς του 1994 και πάνω απ' όλα μια ομάδα που κατάφερε να κάνει τον ΠΑΟΚ υπολογίσιμη δύναμη όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ο Πρέλεβιτς έγινε σημείο αναφοράς για τον κόσμο γιατί είχε αυτό που ζητά κάθε εξέδρα από έναν ηγέτη. Προσωπικότητα, πάθος, αποφασιστικότητα και φυσικά την ικανότητα να παίρνει την ευθύνη όταν η μπάλα έκαιγε. Σπάνιο πράγμα αυτό για έναν αθλητή. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι ο Πρέλεβιτς δεν έμεινε απλώς ένας μεγάλος παίκτης που φόρεσε τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Έγινε ο ΠΑΟΚ. Και γι' αυτό όταν μιλάμε για τους ανθρώπους που άλλαξαν για πάντα το σύλλογο, το όνομα του Μπάνε Πρέλεβιτς δεν μπορεί να απουσιάζει. Επόμενη στη σειρά είναι ο Θόδωρος Αγοράκης. Ήταν η εποχή, αν θυμάστε, της επιβίωσης. Αλλάζουμε εντελώς τώρα εποχή δηλαδή. Από την ευρωπαϊκή ακμή του μπάσκετ περνάμε στις δύσκολες εποχές του ποδοσφαιρικού ΠΑΟΚ. Πηγαίνουμε στο Θοδωρή Ζαγοράκη, στον αρχηγό της Εθνικής Ελλάδος του 2004. Ο ποδοσφαιριστής που επέστρεψε στον ΠΑΟΚ και έγινε πρόεδρος σε μια περίοδο που ο σύλλογος αντιμετώπιζε τεράστιες οικονομικές δυσκολίες. Αυτό το κεφάλαιο της ιστορίας δεν πρέπει να ξεχαστεί, γιατί πολλές φορές η ιστορία γράφεται μόνο από τους τίτλους. Όμως υπάρχουν και εποχές που ο μεγαλύτερος στόχος είναι να μην καταρρεύσει ένας οργανισμός. Ο Ζαγοράκης λοιπόν συνδέθηκε με αυτή τη μεταβατική περίοδο, με τα προβλήματα, με τις πιέσεις, με τις προσπάθειες να κρατηθεί ο ΠΑΟΚ όρθιος και αν θέλουμε να καταλάβουμε τι συνέβη αργότερα πρέπει να θυμόμαστε τι προηγήθηκε. Γιατί κανένας σύλλογος δεν φτάνει στην κορυφή χωρίς να περάσει προηγουμένως από τις δύσκολες στιγμές. Επόμενος, ο τεράστιος Ιβάν Σαββίδης, αυτός που φέρει τη μεγάλη αλλαγή. Φτάνουμε λοιπόν στον άνθρωπο που άλλαξε περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον τη σύγχρονη ιστορία του ΠΑΟΚ. Ιβάν Σαββίδης. Η άφιξή του το 2012 αποτελεί σημείο καμπής. Ο ΠΑΟΚ αποκτά οικονομική ισχύ, επενδύσεις, σταθερότητα, νέα διοικητική λογική, νέα φιλοδοξία και σταδιακά τίτλους. Το κύπελο, το πρωτάθλημα, το αίτητο πρωτάθλημα του 19, αν θέλουμε να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, η δημιουργία μιας ομάδας που πλέον δεν θεωρείται απλώς διεκδικητής, αλλά θεωρείται πρωταγωνιστής. Ο Σαββίδης άλλαξε και κάτι που δεν μετριέται εύκολα σε ευρώ ή τρόπαια. Άλλαξε τις προσδοκίες του κόσμου. Ο ΠΑΟΚ άρχισε να θεωρεί αυτονόητο ότι πρέπει να διεκδικεί. Και αυτό δημιουργεί μια νέα πραγματικότητα. Γιατί όταν ένας σύλλογος μάθει να κερδίζει, μετά δεν του αρκεί απλώς να συμμετέχει. Απαιτεί περισσότερα. Η εποχή Σαββίδη έχει φυσικά και τις αντιφάσεις της, επιτυχίες, λάθη, μεγάλες αποφάσεις, χαμένες ευκαιρίες, κριτική από τον κόσμο, αλλά ένα πράγμα είναι δύσκολο να αμφισβητηθεί. Ο ΠΑΟΚ πριν και μετά το 2012 είναι δύο τελείως διαφορετικές ιστορίες. Επόμενος στη λίστα μας, σε αυτή την επιλογή που έκανα εγώ, είναι
ο τεράστιος Ράσβαν Λουτσέσκου, ο προπονητής που έδωσε νοοτροπία. Αν λοιπόν ο Σαββίδης άλλαξε το μέγεθος του ΠΑΟΚ διοικητικά, ο Ράσβαν Λουτσέσκου είναι αυτός που άλλαξε την αγωνιστική του νοοτροπία. Και αυτό ίσως είναι ένα μεγάλο επίτευγμα και το μεγαλύτερο επίτευγμα του Ράσβαν Λουτσέσκου, ο οποίος δεν έγινε απλώς ένας πετυχημένος προπονητής, έγινε μέρος της ταυτότητας του ΠΑΟΚ, συνδέθηκε με μία από τις πιο πετυχημένες περιόδους της σύγχρονης ιστορίας του συλλόγου, τίτλοι, πρωτάθλημα, κύπελα, το αίτητο και κυρίως μία ομάδα που έμαθε να πιστεύει στον εαυτό της. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν του Λουτσέσκου δεν ήταν πάντα τέλειος, ήταν όμως σκληρός. Ήξερε τι ήθελε και κυρίως είχε προσωπικότητα. Αυτό είναι που κάνει το Ρουμάνο ξεχωριστό. Δεν άφησε μόνο τίτλους, άφησε νοοτροπία. Και όταν ένας προπονητής καταφέρνει να αλλάξει την νοοτροπία ενός συλλόγου, τότε η επιρροή του ξεπερνά κατά πολύ τα χρόνια που βρίσκεται στον πάγκο. Επόμενος στη σειρά ο τεράστιος επίσης Αντρέ Βιερίνια, ο αρχηγός ο οποίος έγινε σύμβολο. Ας πιάσουμε λοιπόν και κάπου εδώ έναν ποδοσφαιριστή, όχι μόνο για την αγωνιστική του αξία, αλλά και για τη σχέση του με τον κόσμο. Ο Αντρέ Βιερίνια ήρθε στον ΠΑΟΚ, έφυγε, επέστρεψε και έγινε αρχηγός. Έζησε τις μεγάλες επιτυχίες, σήκωσε τρόπαια και συνδέθηκε επίσης με μία από τις σημαντικότερες στιγμές της σύγχρονης ιστορίας του συλλόγου. Ο Βιερίνια αντιπροσωπεύει κάτι που δεν αγοράζεται, την ταύτιση. Ένας ξένος ποδοσφαιριστής που κατάφερε να γίνει ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα πρόσωπα στον ΠΑΟΚ και ίσως η εικόνα που τα λέει όλα είναι μία, ο αρχηγός να σηκώνει το τρόπαιο. Όχι απλώς ως επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, αλλά ως άνθρωπος που αισθάνεται ότι αυτός ο τίτλος είναι πραγματικά δικός του. Και πάμε τώρα στη νέα γενιά του ΠΑΟΚ, Γιάννης Κωνσταντέλιας. Αν ο ΠΑΟΚ θέλει να κοιτάζει το μέλλον, τότε ο Γιάννης Κωνσταντέλιας αποτελεί ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ένα παιδί που μεγάλωσε στις ακαδημίες του συλλόγου, πέρασε από τα τμήματα υποδομής, έφτασε στην πρώτη ομάδα και κατάφερε να γίνει ήδη στα 23 του ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα πρόσωπα του ελληνικού ποδοσφαίρου γενικότερα. Ο Κωνσταντέλιας αντιπροσωπεύει κάτι πολύ μεγαλύτερο από έναν ταλαντούχο ποδοσφαιριστή. Αντιπροσωπεύει το όνειρο κάθε ακαδημίας να δημιουργήσει έναν παίκτη που θα φτάσει στην πρώτη ομάδα, να φορέσει τη φανέλα του συλλόγου που τον μεγάλωσε, να κάνει την εξέδρα να σηκωθεί από τη θέση της. Και αυτό δεν συνέβη μόνο φυσικά στο γήπεδο του ΠΑΟΚ, συνέβη και σε αντίπαλα γήπεδα, να σηκωθούν όρθιοι από τη θέση τους και να το χειροκροτήσουν είτε στο τέλος του παιχνιδιού είτε βγαίνοντας ως αλλαγή, αλλά και κυρίως να αποδείξει ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να δημιουργεί, όχι μόνο να αγοράζει. Η ιστορία λοιπόν του Κωνσταντέλια είναι κατά κάποιον τρόπο η ιστορία του ΠΑΟΚ του αύριο, κακά τα ψέματα. Και τέλος, επειδή μέχρι τώρα είπαμε 9 ονόματα, σειρά έχει ο κόσμος του ΠΑΟΚ. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ, ο άνθρωπος δηλαδή που δεν έχει όνομα. Το τελευταίο πρόσωπο δεν είναι λοιπόν ένας άνθρωπος, είναι εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι. Είναι ο κόσμος του ΠΑΟΚ και μπορεί να ακούγεται κλισέ, αλλά αν υπάρχει ένας σύλλογος στον οποίο η έννοια κόσμος έχει ιδιαίτερο βάρος, είναι ο ΠΑΟΚ. Γιατί τι θα ήταν ο Κούδας χωρίς τη Τούμπα, τι θα ήταν ο Πρέλεβιτς χωρίς το παλατάκι και την εξέδρα, τι θα ήταν οι τίτλοι χωρίς τους ανθρώπους που ταξίδεψαν, φώναξαν, πανηγύρισαν και άντεξαν. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ λοιπόν έζησε δεκαετίες χωρίς πρωτάθλημα, έζησε οικονομικές κρίσεις, έζησε διοικητικές περιπέτειες, έζησε χαμένες ευκαιρίες, έζησε όμως και τις μεγάλες στιγμές. Το πρωτάθλημα του 76, το κύπελο κυπελούχων του 91, το κύπελο Κόρατς του 94, τα κύπελα της σύγχρονης εποχής, το πρωτάθλημα του 19, το αίτητο και όλα εκείνα που δεν χωρούν σε μία λίστα τίτλων. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ λοιπόν είναι ίσως ο μοναδικός άνθρωπος αυτής της λίστας που ήταν παρόν σε όλες τις εποχές και γι' αυτό δεν θα μπορούσε και να λείπει. 10 άνθρωποι ή για την ακρίβεια
10 διαφορετικές ιστορίες. Ο Κούδας έδωσε στον ΠΑΟΚ ένα πρόσωπο, ο Παντελάκης βοήθησε να γίνει πρωταγωνιστής, ο Βεζιρτζής έβαλε τις βάσεις για την ευρωπαϊκή εκτόξευση του μπάσκετ, ο Πρέλεβιτς έγινε σύμβολο, ο Ζαγοράκης συνδέθηκε με μια περίοδο επιβίωσης, ο Σαβίδης άλλαξε το μέγεθος του σύγχρονου ΠΑΟΚ, ο Λουτσέσκου άλλαξε την νοοτροπία του, ο Βιερίνια έγινε αρχηγός και σύμβολο, ο Κωνσταντέλιας εκπροσωπεί τη νέα γενιά. Και ο κόσμος ήταν πάντα εκεί. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμη. Η ιστορία του ΠΑΟΚ δεν τελειώνει με αυτά τα 10 ονόματα, ούτε θα μπορούσε, γιατί αν κάτι μας διδάσκει η ιστορία αυτού του συλλόγου, είναι ότι κάθε εποχή δημιουργεί τους δικούς της ανθρώπους. Κάποιοι θα γίνουν θρύλοι, κάποιοι θα ξεχαστούν, κάποιοι θα κριθούν αυστηρά, κάποιοι θα αγαπηθούν για πάντα, αλλά όλοι αφήνουν κάτι. Και τώρα που ο ΠΑΟΚ βρίσκεται στη δεύτερη εκατονταετία της ιστορίας του, το ερώτημα δεν είναι μόνο ποιοι άλλαξαν τον ΠΑΟΚ μέχρι σήμερα, το πραγματικό ερώτημα είναι ποιοι θα είναι οι επόμενοι άνθρωποι που θα αλλάξουν για πάντα τον ΠΑΟΚ. Ίσως κάποιος ποδοσφαιριστής που σήμερα βρίσκεται στις ακαδημίες, ίσως ένας προπονητής που δεν έχει ακόμα φτάσει στη Τούμπα, ίσως ένας παράγοντας που σήμερα κανείς δεν γνωρίζει, ίσως ένας νέος άνθρωπος που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην εξέδρα. Γιατί έτσι γράφεται η ιστορία. Δεν ξέρεις ποτέ ποιος θα είναι ο επόμενος. Ξέρεις όμως κάτι? Ο ΠΑΟΚ έχει ήδη μια ιστορία γεμάτη ανθρώπους που δεν πέρασαν απλώς από τον σύλλογο, αλλά τον άλλαξαν για πάντα. Είμαι ο Χρήστος Πάσπας, αυτό ήταν το Ό,τι κινείται και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να θυμάστε, οι ομάδες έχουν παίκτες, οι σύλλογοι έχουν ιστορία, αλλά οι μεγάλοι σύλλογοι έχουν ανθρώπους που αφήνουν εποχή. Καλή σας συνέχεια μέχρι την επόμενη εκπομπή, τα φιλιά μου και την αγάπη μου.